Διαβάζουμε από το βιβλίο του πατρός Μάξου Μαγιοβασιλιάτη, Αποστασία και Διχασμός. Παρατροπή ηγεσίας Γοχ. Την εγέννη έννοια και σημασία του ως άνω σκοπού επί του οποίου σημειωτέων θεμελούνται κανονικό δικαίο, η πράξη αποτυχίας στο καινοτομή του τούτου πληρώματος της Ελλαδικής Εκκλησίας, εκ της καινοτομησάς αυτού ιεραρχίας του 1924, βάσει του οποίου και πορεύονται ακριβώς η επισκοπική ιδρυτική ηγεσία του Ιερού Αγώνου στο Γοχ, κατά τα πρώτα έτη της κανονικής απλανούς και ανυπηρεάστου αυτής ποιμαντορίας, ανατρέπει άρδιν και αθετεί όλος αντικανονικός και αυθαιρέτως μεθόλων των εκ τούτου εκκλησιολογικών επιπτώσεων και συνεπειών η σημερινή ηγεσία του Γοχ Ελλάδος. Αυτή σημειωτέων άπασα όλων των παρατάξεων τη χάνει ομόφρον μεταξύ αυτής και πιστή ακόλουθους του περιμυστηρίου πεπλανημένου φρονήματος μέχρι και της σήμερον. Τούτο διακηρύχθη επισήμως ως απόφαση της υπό της άνω ηγεσίας του Γοχ δια της υπαριθμών 1191 κάθετος 5 μέχρι 5 εκ του 1974 δημοσιευθήσεις εγκυκλίου αυτής διείς ανακηρύσσονται εστερημένα θείας χάριτος τα υπό των ημερολογητών τελούμενα μυστήρια. Συνεπώς δίκη η Εκκλησία της Ελλάδος ανακηρύσσεται υπ' αυτής και ενεργεία σχισματική, ενώ ακολούθως τονίζεται ότι όποιος δεν παραδέχει την εγκύκλιο ταύτη δεν είναι παλιομερολογίτης, αλλά εξαπατά και εκμεταλλεύεται τους παλιομερολογίτας. Το δια της αποφάσεως ταύτης διακηρυχθέν φρόνημα γυμνή την κεφαλή επικκλησίας κρίνεται κανονικός ως λίαν αντικείμενων προστασική σε προκειμένου διατάξει και το πολίτευμα της Εκκλησίας, ως στερούμενο δε ένεκα τούτο παντελώς εκκλησιολογικού ερίσματος τη χάνει κατάκριτο και απαράδεκτον δια τους εξής λόγους. Πρώτον, διότι η ηγεσία του Γοχ Ελλάδος δεν παραδέχεται ότι αποτελεί την εκκλησιαστική ηγεσία του κοινοτομή του πληρώματος της Ελλαδικής Εκκλησίας, άνευ δικαιωμάτων ιερατικής εξουσίας, αλλά έχει ανακηρύξει αυτήν, άλλην, η δίαν εκκλησία, την καλουμένη εκκλησία του Γοχ Ελλάδος. Δεύτερον, διότι η πράξη αυτή αποτελεί αφενός με σφετερισμών συνοδικού δικαιώματος και εξουσίας αφετέρου δε υπέρβαση του κανονικού δικαιώματος της αποτυχήσεως, εις τρόπον ώστε αντί του δι' αυτής της αποτυχήσεως επερχομένου λυτρωτικού δια την εκκλησία αποτελέσματος να επέλθει το αντίθετο τούτο, ήτι το μερισμό και σχισμάτων είναι αυτή. 15η Πρωτοδευτέρα Συνόδου. Τρίτον, διότι το δικαίωμα της διασυνοδικής διαγνώμης αποφάσεως περί της διακηρύξεως του ακύρου των μυστηρίων μιας εκκλησίας ή της απολύας της χάριτος εξ αυτών, ουδεμή επιμέρους εκκλησία και έκτητε κανονικός, πολλό δε μάλλον μία ανεγνωρισμένη όσοι των Γοχ ονομαζομένη, αλλά μόνο μία σύνοδος εκπροσωπούσα την καθόλου εκκλησία οικουμενική πανορθόδοξος ή της προηγουμένως θα ανακηρύξει δηλαδή ενεργεία κεκριμένη, αιρετική σχισματική μία εκκλησία εν συνεχεία δε ακοινώνετο και τέλος άμυνο μυστηριακής χάριτος. Τέταρτον, διότι αν αυτή διακηρύσει την απώλεια της χάριτος και εντέλεται την αναμήρωση επί του μυστηρίου του βαπτίσματος, παρά ταύτα θεωρεί έγκυρο την αρχιεροσύνη αυτής και έτη αυτή προέρχεται και εκ νεομερολογεί του αρχιερέως, ενώ ακολούθως δέχεται νεομερολογεί της ιερής διαπλής χωρητικής ευχής των μετανοούντων ή της ως οικός αναγινώσκεται διαπηθήσεις χειρός του πνευματικού της λεγόμενης επ' αυτών χειροθεσίας και διομολογίας. Πέμπτον, διότι η πράξη ηγεσία στο Γοχ της αφεαυτού δηλαδή ανακηρύξει ως της εις εκκλησίαν εκτός του ότι στερείται εκκλησιαστικού κύρους και ισχύους καταστρέφει ολοσχερός και τον προορυθέντα σκοπό και την αποστολή του παλιομερολογητικού αγώνος, εκ του οποίου εξαρτάται η ύπαρξη και εδραίωση του εκκαινοτομή του πληρώματος για τη Ελλαδική Εκκλησία, του αποσκοπούντος ως προελέχθη εις τη διάσωση της υποστάσεως και συνέχιση της αποστολής και της ιστορίας αυτής υπό την ορθόδοξον έννοια και ιδιότητα. Επιπλέον, δε η διακήρυξη της προσυνοδικής διαγνώμης ακυρότητας των ημερολογητικών μυστηρίων υπό τον Γοχ ως εκκλησίας αποτελεί προφανώς βλάσφημη έκφραση κατά του Αγίου Πνεύματος, ενώ ακολούθως καθιστά άμυνο κανονικού ερίσματος την αιτία της αποτυχίας αυτών και της Ελλαδικής Εκκλησίας. Έκτον, το αυθαίρετο και πεπλανημένο της περιμυστηρίων προερηθήσεις αποφάσεως του Γοχ προκύπτει και διαφαίνεται εκτός των ανωτέρων και εκ του γεγονότος ότι και η σύνοδος του Επισκόπου της Ρωσικής Διασποράς, στην οποία η ηγεσία του Γοχ νομίζει ομόφρονα και θεωρεί αυτήν κοινωνική φρονή όλος αντιθέτως προς αυτήν ούτως αποφαινωμένη προκειμένου αναφορικός δε προς την ερώτηση της υπάρξεως ή μη χάριτος εν της ενημερολογήτης, η Ορθόδοξη Διασπορά δεν θεωρεί αυτήν ή οδήποτε τοπική εκκλησία ότι έχει την αυθεντία μιας τελικής αποφάσεως έως ου ισοριστικός κανόν επί του προκειμένου γίνει μόνο υπό μιας κανονικός συγκληθής αρμοδίας Οικουμενικής Συνόδου υπό την απαραίτητη συμμετοχή μιας ελευθέρας ρωσικής εκκλησίας. Σεπτέμβριος 12 παράγραφος 25 1974. Ως προς δε την πραγματική και αληθή θέση Συνόδου του Επισκόπου της Ρώσικης Διασποράς και την αυτή στη ρητέα γραμμή και πορεία αυτής δέω να σημειωθεί ότι μέχρι των αρχών του έτους 1970 αυτή δεν ήταν εν ακριβή γνωστή, εφόσον η σύνοδος αυτή θεωρεί το πράγματι που το καινοτομή του πληρώματος των εν Ελλάδη Γοχ
ως και η φημών των Αγιοριτών, ως η μοναδική ακινοτόμητος πορευωμένη Ορθόδοξη Εκκλησία και πιστή ακόλουθος της κανονικής εκκλησιαστικής ακριβίας έναντι της καταστάσεως τόσο του από το 1924 φυσταμένου ημερολογιακού σχίσματος, όσο και της μετέπειτα έως τη σήμερα διακηρυσσομένης οικουμενιστικής αιρέσεως. Τα επακολουθήσαντα όμως έκτοτε διάφορα πραγματικά περιστατικά εντεξελίξη αυτών παρουσίασαν τη σημερινή επικρατούσαν εκκλησιαστική κατάσταση στη Διασπορά, τελείως διάφορων της ως άνω νομιζομένης λόγω της καταφανούς αθετήσεως του μέτρου της εφαρμογής κανονικής εκκλησιαστικής ακριβίας, υπ' αυτής επί του σοβούδους και βασικοτά του θέματος εκκλησιαστικής κοινωνίας, αυτής μετά άλλων μία κοινοτομήτως πορευωμένων εκκλησιών. Το γεγονός δικαιώσεως του οικουμενιστικοφρονούντος Αρχιεπισκόπου Γενέβης κ. Αντωνίου, του κατηγορηθέντος ως τιού του υπό τον Γενέβη Πρεσβυτέρου Βασιλείου Σακά, υπό τη εν Καναδά Μεγάλη Συνόδου της Ιεραρχίας Διασποράς κατά το 1974 και κατά δίκη του Δευτέρου και εν αυτή καταχειροκροτήσεις της εκεί κατατεθήσεις εκθέσεως του πρώτου μαρτυρεί και επισφραγίζει το βέβαιο της διατηρήσεως της τιάφτης κοινωνίας, βλέπει σχετική ανάπτυξη του προκειμένου θέματος υπόμενου έκδοση Άγιον Όρος 1979, σελίδα 4-7. Τούτο ένεκαν το ακενοτόμητο πλήρωμα της Εκκλησίας στο ΓΟΧ Ελλάδος αδυνατή να διατηρήσει εκκλησιαστική κοινωνία μετά της ως άνω ρώσικης διασποράς ή να υπαχθεί και εξαρτηθεί εκκλησιαστικός υπ' αυτής. Πάντως ευχής έργων και πράγματι εκπλήρωση δικαούς πόθου του ακενοτομήτου πληρώμαστε έτω όπως η δεσμευτική επί του θέματος και εκκλησιαστικής κοινωνίας κανονική λόγη, ελαμβάνοντας σοβαρός και καθηκόντως υπόψη της Ιεράς Συνόδου του Επισκόπου της Ρώσικης Διασποράς, εις τρόπον ώστε διαμεμίας πεπαρισιασμένη σε προκειμένου δηλώσει και ομολογίε αυτή, δυνηθεί και διατηρήσει ούτω την ακενοτόμητη αποστολική διαδοχή εν την καθόλου Εκκλησία. Μόνον ούτω το ακενοτόμητο πλήρωμα της Εκκλησίας της Ελλάδος, το ΓΟΧ, το ήδη απέχουν κανονικώς της νυν σφαλωμένης ηγεσίας αυτού, θα εδύνατο ευσυνειδήτως να αναθέσει την πλήρη εξάρτηση και πνευματική κυδαιμονία αυτού, της ως άνω Ιερά Συνόδου της Διασποράς σε περιπτώσει μη εμφανίσεως ακενοτομήτως πορευωμένου Ορθοδόξου Ιεράρχου εν Ελλάδη, ή εφόσον ουδείς των επισκόπων της ηγεσίας στο ΓΟΧ της σήμερον θα θελήσει να συναισθανθεί την εκ της υπετιότητη αυτών καταφανούς καταπτώσεως του Ιερού Αγώνα στο ΓΟΧ, τεραστία ευθύνη και απόφαση να αποκηρύξει ευθέως και σαφώς τους λόγους και τα αίτια της καταπτώσεως ταύτης επί του σκοπού της αναδείξεως νέας επαξίου και κανονικής ηγεσίας του Ιερού Αγώνα στον ΓΟΧ ή του ακενοτομήτου πληρώματος της Εκκλησίας. Δέον εντάφτα να σημειωθεί ότι επί πάντων των εν το κεφαλαίο τούτο αναφερομένων ήτι περισκοπού αγώνος δικαιώματος αποτυχήσεως και πεπλανημένης καταστάσεως κλπ. Άπασε σημερινή ηγεσία το ΓΟΧ Ελλάδος έχει κατά το παρελθόν δεόντως ενημερωθεί διαλεπαλλήλων γράφου και προφορικών υπομνήσεων και στάσεων. Πλην όμως αυτή εις λογισάμενη ταύτα συνεχίζει ως μειόφιλη την ιδία αυτής ιδεολογική γραμμή και πορεία ουδαμός διατεθήσα να ανακαλέσει το πεπλανημένον αυτής φρόνημα, κύριος είδε την ως ένεκα λόγου προβάλλουσα πάντοτε προκειμένου ως συνήθως του λόγου σκοπιμότητος είτε ομολογουμένως θέτουν ταύτην εκτός κανονικής συνεπίας. Τούτη ο τρόπος. Η αλόγου ηγεσία ουδόλως φαίνεται θέλεις να κατανοήσει την αδιαφυσβήτητη εκκλησιολογική αλήθεια δυνάμει της οποίας μόνον ως ακενοτόμητο πλήρωμα της Ελλαδικής Εκκλησίας περιλαμβάνουν κλήρων και λαών ουδήποτε βαθμού και τάξεως μετά της σχετικής βεβαίως εκκλησιαστικής ηγεσίας αυτού θεμελιούται κανονικός η αποτύχηση αυτού εκ της φαλωμένης εκκλησιαστικής ιεραρχίας του συμφώνως τας προαναφερθήσεις κανονικές διατάξεις και όχι ως εκκλησία των ΓΟΧ Ελλάδος. Ενώ τούτο αποτελεί υπέρβαση κανονικής δικαιοδοσίας ή της δημιουργία φεκταίως κατάσταση αντικείμενη προς τα εμπροκειμένου διατάξεις εκκλησίας. Τούτο άλλωστε αρκούντος έχει στυλιτευτεί υπό του ορθώς ποτέ πορευθέντους ηγέτου του Ιερού Αγώνα στον ΓΟΧ, Μητροπολίτου πρώην Φλωρίνης Κυρίου Χρυσοστόμου, στην από 18 Ιανουαρίου 1945 περιστατωμένη διασάφηση ποιηματορικής αυτού εγκυκλίου, την έναξη συμμετέων ουδενός κανονικού λόγου δυναμένη να ανακληθεί,
Ουδέ επ' αυτού του ιδίου συντάκτου αυτής αναφέρονται τα εξής χαρακτηριστικά και λένε επίκαιρα δια την άγρους χαόδη και απευκταία σημερινή κατάσταση της ηγεσίας του ΓΟΧ ήτι. Κατά το πνεύμα των θείων και ιερών κανόνων και του διοικητικού πολιτεύοντος της Ορθοδόξου Ανατολικής Εκκλησίας, εις περίπτωση καθήν μίας μερής κληρικών και λαϊκών διαλόγους εκκλησιαστικούς και κανονικούς διακόπτουσα την εκκλησιαστική επικοινωνία μετά τις προϊσταμένες αρχής και αποχωριζομένη διαλόγους θρησκευτικής συνειδήσεως της διοικούσης ιεραρχίας, πυγνή ιδίων θυσιαστήριων, όσο και αν δια της χωριστικής λατρείας και των ιδίων ευκτηρίων οίκων και ιδίων λειτουργών φαίνεται ότι αποτελεί ιδιαίτερα εκκλησία εκείνης εξής εχωρίστη, δεν πάβει όμως κανονικός να νίκει αυτή στην αυτήν τη μία και διέρετο εκκλησία ως αποτελούσα μία ταύτης αλίμαντο και αναπόσπαστο πλευράν ήτι στο ακενοτόμητο πλήρωμα αυτής. Εις την ιστορία συνεχίζει υπό την ακρεφνή και αδιάφθορον όψη της αγνής και ορθοδόξου ενίας και τούτο μέχρι της εκδικάσεως της μεταξύ του ακενοτομήτου πορευουμένου πληρώματος και της καινοτομισάσης ιεραρχίας διαφοράς υπομίζωνος συνόδου αντιπροσωπευομένης υποπασών των επιμέρους ορθοδόξων εκκλησιών. Μέχρι σου όμως γέννηται το τιούτον, εφόσον το ακενοτομήτως πορευόμενο πλήρωμα δεν λαμβάνει το δικαίωμα και το χρήσμα της αντιπροσωπείας και της κυριαρχίας επί της Εκκλησίας παρά της μείζωνος συνόδου, δικαιούται μεν τούτο να διακόψει την εκκλησιαστική επικοινωνία και το μνημόσυνο του πρώτου, δεν δύνατο όμως Κέπερ κατά πάντα ορθοδοξούν να διισχυριστεί ότι τούτο και μόνο αποτελεί τη μία και διαίρετο επιμέρους ορθοδόξων εκκλησίαν. Βλέπω ανατέρω διασάφηση σελίδα 8-9 παρεθέσει μετέρα. Το εμπροκειμένο επισήμως διακηρυχθεί από τις ηγεσίες του ΓΟΧ περιμυστήριο φρόνημα δεν κρίνεται μόνο ως πεπλανημένο και κατάκριτο. Τούτο θεωρείται απαράδεκτο διότι αφορά εις καθαρός και εροσκοπικούς λόγους, ως εξ αυτών τούτων τον ούτω φρονούντο τούτο προκύπτει διότι λέγουσι ότι δεν πρέπει να λέγεται πολλό δε μάλλον να γράφεται ότι οι καινοτομήσαντες αρχιερείς εις το ημερολόγιο τότε μόνο θα στερηθώσει της χάριτος και του δικαιώματος του μεταδιδώνε ταύτην εις τους πιστούς όταν κηρυχθώσει και ενεργεία σχισματική καθιερωθώσιν υπό μιας μείζωνος συνόδου, διότι τούτο ου μόνο δεν ωφελεί, αλλά και σημειεί τον ιερών ημών αγώνα δια της εποσκεπτήσεως του ημετέρων οπαδών εξ ορθοδόξου παρατάξου ημών, συγκρατουμένων αυτοί υπό τις ιδέες ότι είναι ημερολογείται κληρική και πριν κηρυχθώσιν υπό συνόδου σχισματική, στερούνται τις δυνάμεις του τελήν εγκύρως πάσαν ιεροτελεστίαν. Αλλά ο δυσκυρισμός ούτως εκτός του ότι είναι σφαλερός ενέχει και δώσει την δημοκοπίας και παραπλανήσεως των πιστών, του θα έπερα αντίκειται στη θείαν αποστολή της Εκκλησίας ή της οφείλει να ορθοτομεί παντού και πάντου το λόγο της αληθείας ως και στην τιμή και ιδεολογία του ιερού ημών αγώνας. Το σφαλερό του δυσχυρισμού τούτου έγκυται εις την εσφαλμένη αντίληψη ότι οι παλιομερολογείται έμειναν εις τα σπατριούς παραδόσεις, διότι η Εκκλησία των μερολογητών από τούδε στερεί της Θείας Χάριτος. Η εμπιγνώση όμως παλιομερολογήτης Ορθοδόξου παρατάξεως και ουχή εκκλησίας, ημών γινώσκουσι καλώς ότι η παρακολούθηση του παλαιορτολογίου δεν είναι απόρρια του έγκυρου ή άκυρου το μυστήριο των εμερολογητών, του Θόπερ έχει δικαίωμα μόνο μια έγκυρο σύνοδος να αποφαθεί. Το δε δημοκοπικό και εκμεταλλευτικό της αντιθέτου γνώμης έγκυται αφενός μεν εις την ελπίδα να προσιλείται ίσως συν κι άλλους οπαδούς εις το πάτρινο ορτολόγιον επισύοντες ως φόβητρο την ακυρότητα των μυστηρίων των εμερολογητών και αφετέρου εις την συγκράτηση των οπαδών αυτών και δι των ευπίστων και χλιαρών εις των ιερών αγώνα ημών. Αλλά η χρήση τιούτων δημοκοπικών και αθεμήτων μέσων προς άγραν οπαδών εις την Ορθόδοξο παράταξη ημών πιθανόν να επιτρέπεται υπό της Λατινικής Εκκλησίας ή της έχει ως ηθικών αξίωμα του ηθικών απόφθεγμα ο σκοπός αγιάζει τα μέσα, όχι όμως και υπό της Ορθοδόξης Ανατολικής Εκκλησίας ή της πάντοτε ορθοδομή το λόγο της αληθείας διασάφησης, ένα δευτερό 11-12 σελίδα.